Αλήθειες και ψέματα για την υπαναχώρηση. Ναι, είναι αλήθεια, όταν υπογράφουμε ένα συμβόλαιο ρεύματος σε μια νέα εταιρεία, έχουμε 14 μέρες για να το μετανιώσουμε. Παρ' όλα αυτά, η εταιρεία δεν περιμένει 14 μέρες. Μας ενεργοποιεί άμεσα, δηλαδή μας τραβάει από τον άλλο πάροχο άμεσα, καθώς έχει προσυμπληρώσει το κουτάκι ότι θέλω να έρθω στη νέα εταιρεία πριν να περάσουν 14 μέρες. Γι' αυτό και η αλλαγή παρόχου γίνεται σε 2-3 μέρες, δεν παίρνει 17 μέρες, έτσι, γίνεται άμεσα. Αν τώρα μας πάρουν από τον προηγούμενο πάροχο και πούνε «Αγαπητέ μου πελάτη, από τόσα χρόνια σε χρεώναμε ακριβά και τώρα που φεύγεις το θυμηθήκαμε να σου κάνουμε δώρο ένα μήνα το ρεύμα σου, να σου δώσουμε δωροκάρτες, να σου φερθούμε όπως ποτέ άλλοτε ξανά» και μας πείσουνε και θέλουμε να πάμε στον προηγούμενο πάροχο, σε αυτή την περίπτωση πρέπει να συμπληρώσουμε ένα νέο συμβόλαιο που αφορά την προηγούμενη εταιρεία που είμαστε. Το κάψαμε, το ξέρω. Αλλά στο τηλέφωνο, εκεί που θα μας δίνουν τα δωράκια και θα μας λένε πόσο μας αγαπάνε και πώς θα είναι όλα διαφορετικά πλέον, εκεί στο τηλέφωνο θα πούνε ότι απλά θα υπογράψετε κάτι για να παραμείνετε σε εμάς. Αυτό το παραμείνετε είναι λεκτικό πολυσιακό. Αυτό που σημαίνει είναι για να ξαναέρθετε σε εμάς. Γιατί ήδη έχετε πάει στον άλλο πάροχο, θα σας βγάλει καθαριστικό για 5-3 μέρες πόσο ήσασταν εκεί και μετά θα ξαναγυρίσετε με νέο συμβόλαιο στην παλιά εταιρεία. Προσοχή, το συμβόλαιο που υπογράφουμε είναι καινούριο, άρα νέοι όροι. Ο δε πάροχος που μας χάρηκε για 2-3 μέρες, γιατί με το που υπογράψαμε το συμβόλαιο είπαμε ότι τελικά δεν το θέλουμε, άρα εκείνος ο πάροχος θα μας βγάλει ένα καθαριστικό για τις μέρες που ήμασταν εκεί, ο οποίος πολύ συχνά είναι εσφαλμένος. Ας μην αναλύσουμε τώρα γιατί είναι εσφαλμένος. Ας πούμε ότι επειδή γίνονται μηχανογραφικά οι λογαριασμοί, μπορεί να περαστούν λάθος χρεώσεις, όπως ρήτρες πρόωρης αποχώρησης, που δεν πρέπει να υφίσταται γιατί εμείς υπαναχωρήσαμε πριν τις 14 μέρες. Άρα θέλει μεγάλη προσοχή στο λογαριασμό που θα πάρουμε, τον εκαθαριστικό, από τον πάροχο που είμαστε μόνο για λίγες ημέρες. Αν μας φανεί φουσκωμένος, ας κάτσουμε να δούμε αναλυτικά τι μας έχει χρεώσει. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που έχουν γίνει λάθη λόγω συστήματος. Αυτές είναι ταλαιπωρίες που υφίσταται ένας άνθρωπος όταν θέλει να έχει ένα λογικό λογαριασμό. Γιατί παίρνει προσφορές από παντού, πιστεύει αυτά που του λένε στο τηλέφωνο και κοιτάζει ο άνθρωπος τελικά που θα έχει τη μέγιστη οικονομία και πάει από εδώ και κάνει συμβόλαιο, μετά κάνει από εκεί, μετά ξανακάνει από εδώ. Είναι πράγματα τα οποία τα απαλύνει πολύ το επάγγελμά μας, το επάγγελμα του ενεργειακού συμβούλου, και επειδή έχουμε μια ευρύτερη εικόνα, ρωτήστε έναν άνθρωπο που εμπιστεύεστε, μήπως και γλιτώσετε λίγη ταλαιπωρία. Κατά τα άλλα, καλή δύναμη και καλή έβρεση του καλύτερου προγράμματος. Είμαι μαζί σας.